Αγαπητοί ολόφωτοι φίλοι, κυρία Ιρίνα Μποντάρ, κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι φίλοι του πνεύματος, καλημέρα σας εντός του καλού και του άνωθεν φωτός. Δυστυχώς είμαστε μακριά τοπικά, πολύ μακριά, και θα στερηθώ τη σημερινή όμορφη πνευματική σας εκδήλωση απόδοσης τιμής στο πνεύμα και στη σοφία. Μακάρι να ήμουν τώρα στη μοναδική αυτοκρατορία της Ρωσίας. Είναι όνειρό μου που ελπίζω στο άμεσο μέλλον να πραγματοποιήσω. Και φυσικά μακάρι να ήμουν μέλος της συντροφιάς σας. Εν αρχή χαιρετίζω με αγάπη, σεβασμό και χαρά τον εορτασμό σας της Παγκόσμιας ημέρας Φιλοσοφίας, στην τόσο δύσκολη για όλο τον πλανήτη συνθήκη του παρόντος χωρικού και χρονικού ορίζοντά του. Αξιότιμες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι, αγαπητά παιδιά, λάτρεις και εραστές του πνεύματος, της γνώσης και των τεχνών. Η φιλοσοφία, το γνωρίζουμε όλοι σε αυτή τη συντροφιά, ποτέ δεν ήταν μόνο έρευνα στο θεωρητικό επίπεδο. Πάντα, αλλά πάντα, μπορούσε να παρεμβαίνει προτείνοντας και να καθορίζει έναν ευδαίμονα αρμονικό βίο, οριοθετούμενο από ποιότητες, αρχές και αξίες. Και αυτό μας το απέδειξαν οι φιλόσοφοι με τη ζωή τους. Η πρακτική φιλοσοφία από την εποχή του Αριστοτέλη και σύμφωνα με τις εισηγήσεις του, όπως και με αυτές του Πυθαγόρα, του Επίκτητου, του Σοκράτη και άλλων διδασκάλων του αρχαίου ελληνικού πνεύματος, αλλά και σύγχρονων ανά τον κόσμο φιλοσόφων, δεν ενδιαφέρεται μόνο για τη γνώση, αλλά και για την πράξη, όπως κυρίως και για την επιτυχία της πράξης. Η φιλοσοφία και οι τέχνες είχαν, έχουν και θα έχουν σημαντικό ρόλο και λόγο στην οικοδόμηση της πραγματικότητάς μας. Οι συνθήκες ζωής που συνδημιουργήσαμε πιέζουν και απαιτούν να βρεθούν λύσεις. Η φιλοσοφία είναι γεμάτη από προτάσεις καθαρής, ευτυχισμένης, δημιουργικής διαδρομής στη βίωσή μας, ανθρωποκεντρικές και πάντα σύμφωνα με τον νόμο τον ανθρώπινο αλλά και τον ουράνιο. Φίλες και φίλοι, ας κρατηθούμε γερά και αμετακίνητα σε αυτές τις προτάσεις. Ας κρατηθούμε γερά και αμετακίνητα στις ανώτερες αρχές και ουσίες της ύπαρξής μας. Ας εργαστούμε φιλότιμα για αυτές και τα αποτελέσματα δεν θα αργήσουν να περάσουν στην εκδήλωση, δηλαδή εδώ στη ζωή μας, και να γίνουν μέρος της βιωσής μας. Ας πορευτούμε με θέληση για το καλό και το φως, με αδιάσπαστη, διαρκή εστίαση στις ποιότητες με τις οποίες επιλέξαμε να συνοικοδομήσουμε τους κόσμους εντός μας και τους κόσμους γύρω μας. Σας εύχομαι από καρδιάς όμορφη, παραγωγική συμπόρευση στους αιθέρες του πνεύματος των απόψινών ομιλητών, στους γόνιμους κάμπους των ψυχών τους. Καλό σας βράδυ και πάρα πολλά ακόμη επερχόμενα, καλά και ολοένα καλύτερα βράδια και πρωινά, με οδηγό και πηξίδα μας το καλό και το φως, με σύμβουλο πάντα και σηματοδότη τη φιλοσοφία. Εύχομαι από καρδιάς και προσεύχομαι γι' αυτό συνεχώς να σταματήσει κάθε εχθροπραξία, κάθε μορφή πολέμου γύρω μας και κυρίως μέσα μας, και να γίνει επιτέλους ειρήνη, ειρήνη ανάμεσα στους ανθρώπους και αδελφοσύνη ανάμεσα στους λαούς. Εύχομαι ακόμη κάθε καλό στη ζωή σας.
Σας ευχαριστώ που με τιμήσατε και με κάνατε μέρος της συντροφιάς σας. Ιδιαίτερα εσένα, αγαπητή Ειρήνα, που ήσουν η χρυσή γέφυρα για αυτή την επικοινωνία. Με την εκτίμησή μου, την αγάπη μου και τις ευχές μου, ας έχουμε συνειδητές ειρηνικές πορεύσεις. Σας ευχαριστώ.